του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν και την πόλη ταύτην και πάσα πόλη και χώρας, αμοργής, λιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός μαχαίρας, επιδρομής ανοπίλων, εκφυλίου πολέμου και πληθείου θανάτων, υπέρ του ήλιον ευμένη και διάλαστον γενέστε των αγαθών και φυλάτων των Θεών ημών, του αποτρέψε και διασκεδάσε πάσαν ορκή και νόσο την κατοιμών κινουμένη, και είσαστε ημάς εκείς επιτυχημένοι τυχαίας αυτού απειλής, ελεήσε ημάς. Κύριον των Θεών ημών, πολλής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Ελεήσον, Κύριε, ελεήσον. Αντιφώνηση του Αντιπεριφερειάρχη, προσφώνηση του Αντιπεριφερειάρχη Χαλκιδικής κ. Ιωάννη Γιώργου. Σεβασμιότατε Μητροπολίτη Κασανδρίας, Πανωσιολογιότατε Άγιε Πρώτε, Άγιοι Επιστάτες και Αντιπρόσωποι των Ιερών Μονών του Αγιονύμου Όρους, Σεβαστοί Πατέρες, αξιότιμοι προσκεκλημένοι εκπρόσωποι των αρχών, αξιότιμες κυρίες, αξιότιμοι κύριοι. Υποδεχόμαστε σήμερα με ιδιαίτερη ευλάβεια, κατάνοιξη και μεγάλη χαρά, ο κλήρος, οι αρχές και ο λαός της Χαλκιδικής, το εξαίσιο δώρο, την εφαίστειο εικόνα της Παναγίας άξιον εστίν, την οποία το Αγιώνυμο Όρος προσφέρει και την οποία κομίζουν ο Άγιος Πρώτος Μάξιμος Σιβηρίτης και τα μέλη της Ιεράς Επιστασίας, τους οποίους ευγνωμονούμε για τη χειρονομία τους αυτή. Η μητέρα και προστάτηδά μας, η Υπεραγία Θεοτόκος, μας αξιώνει σήμερα να υποδεχτούμε την πάσευτο εικόνα της, άξιονιστη, πρώτη φορά σε αυτόν τον τόπο και να λάβουμε τη χάρη της σε μια πολύ δύσκολη περίοδο για την πατρίδα μας, αλλά και για τον καθένα μας ξεχωριστά. Η επίσκεψη της Ιεράς Εικόνας στον τόπο μας αποτελεί σήμερα για όλους μας πολλαπλή ευλογία, μεταφέροντας τη χάρη της Παναγίας μας, προκειμένου να τονώσει την ελπίδα μας και την πίστη μας, προκειμένου να γεμίσει τις καρδιές μας με θάρρος, έτσι ώστε να ανταποκριθούμε στις δύσκολες συνθήκες. Αντικρίζοντας την εικόνα της Θεομήτωρος, διαπιστώνουμε τη λαμπρότητα της Αγίας της μορφής. Μιλάει στην ψυχή μας και μεταδίδει δύναμη και μήνυμα ελπίδας και χαράς. Με αυτή την υποδοχή αρχίζει ο επίσημος εορτασμός της Περιφερειακής Ενότητας Χαλκιδικής για τα 100 χρόνια της ελεύθερης Χαλκιδικής από τον Οθωμανικό ζυγό, 1912-2012. Είναι μια ιστορική επέτειος μέσω της οποίας τιμούμε, γιορτάζουμε, εκτιμούμε, καταγράφουμε και ερευνούμε τον πρώτο αιώνα της σύγχρονης ιστορίας μας. Παράλληλα, έχουμε μπροστά μας όλες αυτές τις προκλήσεις που δημιουργεί εκ των πραγμάτων η είσοδός μας στο νέο αιώνα της σύγχρονης ζωής μας. Και αν τότε, το 1912 μας έδωσε τη θέση μας στο χάρτη της Νέας Ελλάδας, σήμερα, 100 χρόνια μετά, το 2012, μας δίνει την προοπτική να διαμορφώσουμε τη δική μας νέα δυναμική, να ανασυνδέσουμε τους στόχους μας και να αποκτήσουμε τη θέση μας στο χάρτη των πρωτοπόρων. Με τη συμπλήρωση 100 χρόνων από τις εποχές εκείνες, όλες οι περιοχές που τότε απελευθερώθηκαν, μεταξύ αυτών η Χαλκιδική και το Άγιον Όρος, γιορτάζουν και τιμούν. Θα πούν και αιωνία η μνήμη, γιατί έτσι αρμόζει. Θα πρόσθετα και αιωνία η πίστη. Η εθνική εποποιία του 12 αποτελεί το παράδειγμα εδώ και έναν αιώνα. Η ακτινοβολία της μοναστικής πολιτείας του Άθο πάντοτε και ανά τους αιώνες κατήβιζε τις όμορφες επαρχίες της Χαλκιδικής. Από τον 10ο αιώνα έχουμε τη δημιουργία των πρώτων αγιορείτικων μετοχίων στη Χαλκιδική και στην τελευταία περίοδο της βυζαντινής ιστορίας
η Χαλκιδική συνδέθηκε ακόμα πιο στενά με τον Άθο σε θέματα οικονομικά αλλά και πνευματικά. Η εξάπλωση της Ελληνικής Επαναστάσεως του 1921 στη Μακεδονία και ειδικότερα στη Χαλκιδική δεν άφησε αδιάφορους τους Αγιορείτες. Πολλοί άλλωστε από αυτούς, όπως ο δραστήριος Νικηφόρος Σιδηρίτης, χαρτοφύλαξ, είχαν από χρόνια μοιηθεί στη θηλυκή εταιρεία. Και το Μάιο του 1921, με πανηγυρικό τρόπο στις καρδιές, ο Άθος προσχώρησε στο κίνημα του Εμμανουήλ Παπά, του πρωτεργάτη της εξέγερσης στη Χαλκιδική. Η λοιπή περιοχή της Χαλκιδικής και το Άγιον Όρος, λόγω της γεωγραφικής θέσης και συσχέτισης των δύο, διατήρησαν αναμφισβήτητα μέχρι και σήμερα μια σχέση αλληλοεξάρτησης. Για τους λόγους αυτούς, χαίρει και αγάλατη σήμερα ολόκληρη Χαλκιδική με την αύξηση της Ιεράς Εικόνας του Άξου Νηστή, που προέρχεται από την καρδιά του Αγίου Όρος, το οποίο γεωγραφικά είναι κομμάτι της Χαλκιδικής μας. Είναι η ευλογία μας. Είναι ο φάρος που φωτίζει τον τόπο μας και τις καρδιές των ανθρώπων. Κλείνοντας, επιτρέψτε μου την ιερή αυτή στιγμή να ευχαριστήσω τόσο το Σεβασμιότατο Κωνσταντρίας κύριο Νικόδημο, όσο και τα μέλη της Ιεράς Επιστασίας του Αγιώνυμου Όρους για την ολόθυμη έγκριση του αιτήματός μας, ώστε σήμερα να υποδεχόμαστε και να προσκυνούμε την τιμιωτέρα του Χερουβίμ και ενδοξωτέρα να συγκρίνεται στο Σεραφείμ. Σας ευχαριστώ.